Στο Βαρνάβα είχαμε ένα αέρια πτήση από πτυτικό μέσο το οποίο έκανε περιπολία στην περιοχή. Γιατί δεν την πιάσαμε τη φωτιά, κύριε Λαβράνο? Ακούστε, από την 1η Μαΐου έχουν ξεσπάσει πάνω από 3.650 αγροτοδασικές πυρκαγιές και καμία μέχρι τώρα δεν είχε περάσει που λέμε τις 12 ώρες. Δυστυχώς, η χθεσινή φωτιά στο Βαρνάβα, ενώ σηκώθηκε άμεσα έφορτος τράκτορας και επιχείρησε στα 5 λεπτά όπως έγινε και στις προηγούμενες περιπτώσεις. Τα πρώτα πυροσβεστικά οχήματα φτάσανε γύρω στα 7 λεπτά, δηλαδή ήταν άμεση η ανταπόκριση των επίγειων πυροσβεστικών. Ήταν άμεση ανταπόκριση, αλλά είχε γίνει σωστό πλάνο, στρατηγικό πλάνο, κύριε Λαβράνο, γιατί η φωτιά ξέφυγε. Είμαστε στην επόμενη μέρα και δεν βλέπουμε να σβήνει, ούτε να οριοθετείται ουσιαστικά. Κοιτάξτε, το στρατηγικό πλάνο διαμορφώνεται πάντα λαμβάνοντας και κάποιες προϋποθέσεις και συνθήκες που επακολουθούν ανά πάσα στιγμή. Όταν επιχειρούν οι πυροσβεστικές δυνάμεις σε ένα μέτωπο και ξαφνικά από το φαινόμενο της κυλίδωσης, εκεί που οι πυροσβέστες επιχειρούν σε ασφαλές περιβάλλον και βλέπουν να εγκλωβίζονται, αναπροσαρμόζονται και αναθεωρούνται τα σχέδια επέμβαση. Επικρατούν χαοτικές καταστάσεις. Δεν είναι εύκολο να ελεγχθεί όλο αυτό το μέτωπο. Είναι εύκολη κριτική, το καταλαβαίνω. Όχι, δεν είναι θέμα κριτικής, κύριε Λαβράνο, δεν είναι αυτό ουσιαστικά η θέση μας να κατασκευάσουμε κριτική. Απλά προσπαθούμε να καταλάβουμε γιατί βλέπουμε την βορειοανατολική Αττική να καίγεται 2 μέρες. Αυτό προσπαθούμε να καταλάβουμε και ζητάμε απαντήσεις. Λοιπόν, αντιλαμβανόμαστε. Ξέρω ότι οι πυροσβέστες μας δίνουν τεράστιο αγώνα εδώ και 2 μέρες. Και δεν αντιλέγει κανείς. Και αυτούς εκπροσωπώ και για αυτούς πραγματικά θέλω να εξήρω την προσπάθειά τους. Πρώτιστο μέλημα είναι η προστασία της ανθρώπινης ζωής και μέχρι στιγμής το έχουν καταφέρει στο 100%. Και προσπαθούν να διαφυλάξουν και τη δημόσια περιουσία και το δημόσιο. Οι προσπάθειες, κύριε Λαβράνο, των πυροσβεστών είναι ηρωικές και δεν αντιλέγει κανένας γι' αυτό. Απλά οι πολίτες καταγγέλουν συνεχώς για ολιγορία, έλλειψη συντονισμού των αρχών. Βλέπουμε ότι, αν δείτε και εσείς παρακολουθείτε τα πλάνα μας, οι άνθρωποι προσπαθούν μόνοι τους, επιχειρούν μόνοι τους. Κοιτάξτε, δεν έχω αρμοδιότητα να κρίνω το επιχειρησιακό έργο, αυτό δεν είναι δικιά μου δουλειά, εννοείται. Αυτό που ξέρω πάντως ότι από την αρχή οι πυροσβεστικές δυνάμεις κάνανε ό,τι το δυνατόν καλύτερο. Και έχουν και μεγάλο έργο και κατά τη διάρκεια της νύχτας, δύσκολη νύχτα και αυτή, κύριε Λαβράνο. Θα τα πούμε και στην πορεία. Θα τα πούμε και στην πορεία γιατί έχουμε μαραθώνια εκπομπή απόψε. Σας ευχαριστούμε. Πάμε στη Μάνια Λουιζάτου, βρίσκεται στα Αυριλίσια. Βλέπαμε πριν, Μάνια, την εικόνα. Προσπαθούσαν οι άνθρωποι, είχαν σχηματίσει μία αλυσίδα και προσπαθούσαν να θέσουν υπό έλεγχο αυτή τη μεγάλη φωτιά που ξέσπασε στο σημείο που βρίσκεσαι μέσα στον αστικό ιστό. Η οποία δυστυχώς δεν φαίνεται να ηρεμεί, δεν μπορούν να την πειθασεύσουν. Οι κάτοικοι παλεύουν εδώ με κόλαση επιγής, έτσι το χαρακτηρίζουν αυτό που έχει συμβεί εδώ στα Αυριλίσια αλλά και στο Χαλάνδρι σήμερα. Βλέπετε πώς είναι η εικόνα. Η ατμόσφαιρα είναι αποπνικτική. Μέσα σε λίγα λεπτά, μέσα σε κλάσματα του δευτερολέπτου, ξεσπά μια νέα αιστεία σε όλη αυτή τη μεγάλη αιστεία που υπάρχει εδώ μέσα στο ρέμα. Πυκνός καπνός. Βγαίνει ακριβώς ένας μαύρος καπνός, δημιουργείται ένα μαύρο σύννεφο στον Αττικό ουρανό. Βλέπετε, νομίζω, από την εικόνα που σας μεταφέρουμε πώς είναι η κατάσταση. Αυτή τη στιγμή δεν βλέπουμε κανέναν. Μόνο εθελοντές. Μόνο οι εθελοντές είναι εδώ. Δεν έχουμε δει κάποιες πυροσβεστικές δυνάμεις. Ένα μόνο πυροσβεστικό όχημα, το είδαμε πριν από 10 λεπτά από την άλλη πλευρά να επιχειρούσε, ενώ βλέπαμε κατοίκους, εθελοντές να είναι με τα κουβαδάκια τους, να είναι με τα λάστιχα, να είναι με τις μάνικες και τις υδροφόρες, να προσπαθούν να θέσουν ουσιαστικά υπό έλεγχο και να σβήσουν όλο αυτό εδώ το κομμάτι το οποίο έχει παραδοθεί στις φλόγες. Βλέπετε, δεν νομίζω ότι όλο αυτό το κομμάτι θα σταματήσει να καίει στα επόμενα 20 λεπτά. Έχει πάρα πολύ καύσιμη ύλη. Έχει πάρα πολλά να κάψει, από σκουπίδια μέχρι αρκετή καύσιμη ύλη. Και Στέλλα, αυτή η εικόνα είναι μια εικόνα από τα Αυριλίσια. Δεν είναι μια εικόνα από κάποια άλλη περιοχή απομακρυσμένη από την Αθήνα. Μιλάμε για τα Αυριλίσια, για μια περιοχή η οποία απέχει από το κέντρο της Αθήνας το πολύ 1,5 ώρα. Να πούμε 20 λεπτά. Μιλάμε για μια τέτοια περιοχή. Και βλέπετε, αν έχουμε αυτή την εικόνα εδώ στα Αυριλίσια, που είναι τόσο κοντά στο κέντρο της Αθήνας, δεν ξέρω τι μπορούμε να περιμένουμε. Δεν ξέρω πώς θα είναι η σημερινή νύχτα. Πολύ δύσκολη νύχτα. Βλέπουμε στο πλάνο που μας μεταφέρεις και πιο πέρα, στον Πάθος και άλλες εστίες, αλλά και εκεί μαύρο σύννεφο καπνού. Να μην βλέπουμε τουλάχιστον Γιάννη Χριστάκο και όση ώρα μας μεταφέρει την εικόνα η Μάνια, κάποιο εναέριο μέσο να επιχείρει στο σημείο ή τουλάχιστον επίγειες δυνάμεις για να πιάσουν αυτή τη φωτιά που είναι μέσα στον αστικό ιστό στα Αυριλίσια.
Αυτές ήταν καταγγελίες των κατοίκων σχεδόν όλη την ημέρα. Από κάποιες στιγμές, από τις πρώτες πρωινές ώρες που σηκώθηκαν, αμέσως μετά που άρχισαν τα μέτωπα να εξαπλώνονται μαζί με τις... Το θέμα είναι όμως ότι είσαι από ένα σημείο το οποίο βρίσκεται αρκετά χιλιόμετρα από εκεί που βρίσκεται η Μάνια, που εγώ θα ξαναπώ ότι η Μάνια είναι μέσα στην πόλη, δεν είναι σε κάποιο απλά οικιστικό ιστό, είναι μέσα στην πόλη, είναι στα Βρυλίσια. Βρυλίσια είναι μια πόλη, δεν είναι κάποιος οικισμός που βρίσκεται λίγο μακρύτερα από τα βόρεια προάστια και απέχει και πολύ κοντά από την Αθήνα. Δεν μπορώ να οριοθετήσω σε χιλιόμετρα ακριβώς αυτή τη στιγμή πώς είναι, αλλά δεν νομίζω να είναι παραπάνω από 10, 12, 13 χιλιόμετρα από το κέντρο της Αθήνας. Τώρα μια απόσταση σχεδόν 50 χιλιόμετρων από το Βαρνάβα μέχρι τον αστικό ιστό της Αθήνας, στο πάτημα Βρυλισίων και στο Χαλάνδρη, κάλυψε ο πύρινος εφιάλτης που καίει την Αττική από χθες το μεσημέρι. Κάτοικοι ολομόναχοι και αβοήθητοι σε πολλές περιπτώσεις καταγγέλνουν απίστευτη ολιγορία των αρχών, αφού ήδη, όπως λένε, προσπαθούσαν με λάστιχα στα χέρια και κουβάδες να προστατεύσουν τα σπίτια και τις περιουσίες τους. Των πυροσβεστών με το πρώτο φως της ημέρας έσπευσαν να συνδράμουν τα εναέρια μέσα. Η κατάσταση δραματική. Τα σπίτια παραδίδονται στις φλόγες και οι πυροσβέστες καταβάλουν υπεράνθρωπες προσπάθειες να περιορίσουν τις καταστροφές. Κανείς δεν μπορεί να εξηγήσει πως μια δασική πυρκαγιά έφτασε να μπει στον αστικό ιστό σχεδόν 50 χιλιόμετρα μακριά. Βλέπετε οι κάτοικοι εδώ στα Βρυλίσια με λάστιχα στα χέρια και προσπαθούν να μεταφέρουν δέντρα, να κάνουν μόνοι τους, να δημιουργήσουν κάποιες αντιπυρικές ζώνες. Καταγγέλουν ότι δεν υπάρχουν πυροσβεστικές δυνάμεις να βοηθήσουν. Το μόνο σίγουρο είναι ότι τα πάντα έχουν καταστραφεί, τα πάντα έχουν καεί. Ήταν μέσα σε ένα πευκό δάσος. Ό,τι υπήρχε εδώ έχει καταστραφεί ολοσχερός. Όλοι αναρωτιούνται γιατί. Τι πήγε λάθος με την πυρηνική έλαπα που σκόρπισε τον όλεθρο. Η εικόνα είναι δραματική, έχει περάσει φωτιά και στα Βρυλίσια. Καμία βοήθεια από μέσα, με 2 ελικόπτερα δεν σβήνει αυτή η φωτιά. Τελευταία πυροσβεστικά περάσαν 3 η ώρα το βράδυ, περάσαν καμιά 50, κατεβήκαν όλα και από τότε δεν έχει περάσει ούτε ένα. Οι εικόνες που καταγράφει η κάμερα του Μέγκα είναι συγκλονιστικές, με περιουσίες να παραδίδονται στις φλόγες, χιλιάδες τρέματα